Καλησπέρα! Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς μπορούμε εύκολα να αναρτήσουμε δωρεάν μία εργασία στο Autospiti. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να φρεσκάρουμε το χρώμα του εξοχικού μας σπιτιού, να το βάψουμε δηλαδή εξωτερικά αλλά και εσωτερικά. Από την κεντρική σελίδα μπορούμε να επιλέξουμε είτε το κουμπί «Φτιάξε το σπίτι σου» ή εναλλακτικά το κουμπί «Ανάρτησε εργασία» από το πάνω μενού. Επιλέγουμε «Φτιάξε το σπίτι σου» και μας εμφανίζεται μία φόρμα την οποία και πρέπει να συμπληρώσουμε. Στα δεξιά της φόρμας αυτής βλέπουμε ότι υπάρχει βοήθεια, επεξηγήσεις για το κάθε πεδίο της φόρμας σε περίπτωση που δεν είμαστε σίγουροι για το τι πρέπει να συμπληρώσουμε. Επιλέγουμε λοιπόν από την κατηγορία ελεγχρωματισμοί και γράφουμε σαν τίτλο της εργασίας «Βάψιμο εξοχικής κατοικίας». Στη συνέχεια συμπληρώνουμε τη σύντομη περιγραφή της εργασίας με όσο το δυνατόν πιο σαφή στοιχεία. Τα στοιχεία της εργασίας μου, ο τίτλος και η περιγραφή θα αποσταλούν στους επαγγελματίες της συγκεκριμένης ειδικότητας, δηλαδή στους ελεγχρωματιστές που είναι συνδρομητές στο Autospiti, και εφόσον ενδιαφέρονται για τη δουλειά θα μου στείλουν την προσφορά τους. Πρέπει λοιπόν η περιγραφή μου να είναι όσο το δυνατόν πιο κατατοπιστική και λεπτομερής για τους επαγγελματίες. Δεν μπορώ να δώσω μία εκτίμηση κόστους, καθώς δεν γνωρίζω καθόλου πόσο κοστολογούνται αυτού του είδους οι εργασίες, οπότε αφήνω κενό αυτό το πεδίο. Οι εργασίες θα ήθελα να ξεκινήσουν μέσα στο Μάιο, οπότε δηλώνω 11 Μαΐου. Δυστυχώς δεν έχω φωτογραφίες του σπιτιού για να ανεβάσω. Και στη συνέχεια συμπληρώνω τα προσωπικά μου στοιχεία. Συμφωνώ με τους όρους χρήσης, τους οποίους μπορώ να διαβάσω αναλυτικά πατώντας το link αυτό, και επιλέγω υποβολή. Η εργασία μου βλέπω ότι είναι προς έγκριση, δηλαδή έχει σταλεί στην ομάδα του Autospiti για να την ελέγξουν και περιμένω ότι σύντομα θα λάβω ενημέρωση ότι δημοσιεύτηκε.